Απλώς τι λέει, όχι μέχρι να οριστούν οι διοικήσεις. Για να έχω την ευθύνη. Εποπτεύω γιατί θέλω. Θα το δούμε. Δεν ξέρω αν όλη την τετραετία. Λάβω, θα πρέπει να πάμε σε ένα άλλο πλαίσιο. Μπορεί, δηλαδή, μπορεί να την πήρε και για 10 μέρες. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Τώρα, και εδώ θα είμαστε να τα συζητάμε. Αυτό σημαίνει υψηλό αίσθημα ευθύνης. Η διοίκηση που θα μπει εδώ. Μα ποια η θεσμική αντίληψη, ποια είναι? Αφού θα μπει η διοίκηση σε λίγο. Το να ανήκει ή έρθει στον Πρωθυπουργό και να ελέγχεται από τον Πρωθυπουργό. Δεν ελέγχεται. Το ότι έχει το Πρωθυπουργικό Γραφείο σήμερα την ευθύνη. Πότε μέχρι να οριστούν οι νέες διοικήσεις. Όχι μέχρι να οριστούν οι νέες. Καθαρά θέμα χρόνου είναι. Και μετά. Θα το δούμε το μετά. Μα δεν το ανοίγει. Δηλαδή, δεν μπορείτε τώρα, να ισχυρίσετε κάτι που δεν έχει. Θα κάνουμε τώρα πρόβλεψη για το μέλλον. Επιχείρημα. Αυτό είναι εδώ που λέμε παραπληροφόρηση. Αντί να περιμένουμε. Θεωρείς ότι η Ευρώπη μας παραπληροφορεί? Έχετε. Καθαρά παραπληροφορηθεί. Η Αυγή είναι. Στην Βόρεια Κορέα, τι είναι αυτά. Σωστά, σωστά. Η ομάδα αλήθεια τη Νέα Δημοκρατία θα ντρεπόταν. Δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα. Αλλά δεν είναι αυτό το πράγμα. Να δούμε την ουσία. Εδώ υπάρχει μια χέρια. Για να τελεία να μιλάτε ένα-ένα, αν θέλετε, γιατί δεν μπορεί να μιλάτε. Εγώ δεν κατηγόρησα κανένα για παραπληροφόρηση και θα έλεγα για το επίπεδο τη συζητήσεω, αν μπορεί να το αποσύρουμε το χαρακτηρισμό, δεν είναι κανεί κριτή άλλου. Επίση, αν έχουμε ένα επιχείρημα. Το οποίο, μια στιγμή δηλαδή, που ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι για ένα χρονικό διάστημα θα κρατήσω την ΕΡΤ μέχρι να διοριστεί η διοίκηση, θα ήθελα παρακαλώ να μου πείτε πότε έκανε αυτή τη δήλωση. Την οποία εσείς ψευδώς και παραπληροφορώντας αποδίδετε στον Πρωθυπουργό. Δεν παραπληροφορώ. Λέω ότι θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε να οριστούν οι νέες διοικήσεις και κατόπιν είμαστε εδώ να ξανασυζητήσουμε. Τι να ξανασυζητήσουμε? Αυτό είναι μια θεσμική πρακτικά μεταβολή που έκανε ο Πρωθυπουργός. Και την οποία μου λέτε ότι εσείς τη λέτε ότι την έχει κάνει υποαίρεση. Πώς αμφισβητείτε εσείς τον Πρωθυπουργό? Εγώ δεν αμφισβητώ καθόλου τον Πρωθυπουργό. Του βάζετε κάτι που δεν έχει πει ο άνθρωπος. Ότι αυτό δείχνει υψηλό αίσθημα ευθύνης του Πρωθυπουργού. Τη αντικειμενικότητα των γεγονότων. Κρατάει την ΕΕΠ, την ΕΡΤ και το ΑΠΕ. Για να έχει την αποκλειστική ευθύνη. Έχετε διαφορετική ερμηνεία, δηλαδή, λοιπόν. Δεν είναι θέμα ερμηνεία. Υπάρχει ένα διαφορετικό γεγονός. Ο κύριος Για το θεσμικό πλαίσιο μιλάς. Θα κρατήσει για ένα χρονικό διάστημα την ΕΡΤ μέχρι να διοριστούν νέες διοικήσεις. Αυτό δεν προκύπτει από το ρεπορτάζ. Είπα το εξής. Ότι δείχνει το υψηλό αίσθημα ευθύνης. Και ας περιμένουμε να οριστούν οι διοικήσεις. Ελληνικά μιλάμε και καταλαβαίνόμαστε. Και τότε εδώ είμαστε να κρίνουμε πώς θα πορευτεί. Είναι λίγο διαφορετικό. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει δείξει μέχρι τώρα ότι ξέρει να εκτιμά την αξιοκρατία και είδατε και στη σύνθεση του Υπουργικού Συμβουλίου εκπροσωπούνται όλες οι τάσεις. Άρα, αφού έχουμε για πρώτη φορά τεχνοκράτη, μάνατζερ, πρωθυπουργό, ας αφήσουμε να δούμε το έργο του και εδώ είμαστε να το κρίνουμε. Αυτό μην βιαζόμαστε. Είναι πάρα πολύ σωστό. Αλλά είναι προφανές ότι όταν βλέπουμε συγκεντρώσεις εξουσιών, οφείλουμε να τις παρατηρούμε. Απλώς λοιπόν, κρατάμε υποσημειώσεις από αυτή τη συγκέντρωση εξουσίας. Πάμε στην άλλη συγκέντρωση εξουσίας. Για παράδειγμα, στο μια άλλη Υπουργείο εξουσίας είναι να λες στους υπουργούς σου δεν δικαιούστε να προσλάβετε μετακλητό υπάλληλο ο οποίος να είναι συγκινής πρώτου βαθμού και εσύ ο ίδιος να το έχεις κάνει από πριν. Ακριβώς πριν ισχύσει ο κανόνας για τους υπόλοιπους. Νομίζω... Και αναφέρομαι στο διευθυντή του γραφείου του Πρωθυπουργού. Για να το συνοψίσουμε αυτό, από ό,τι καταλαβαίνω. Και ήταν και στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Είναι στενός του συνεργάτης. Δεν το επικρίνω ότι τον διαλέγει. Συμφωνώ που διαλέγει αυτόν. Αλλά δεν μπορεί να βάζει αυτόν τον κανόνα ως προς τον βαθμό συγγένειας, όταν ο ίδιος δεν τον εφαρμόζει. Και σωστά δεν τον εφαρμόζει, κατά την προσωπική μου άποψη. Γιατί στο μετακλητό υπάλληλο πρέπει να πάρει αυτό που είναι καλύτερο. Και του έχει εμπιστοσύνη. Ανεξαρτήτως κοιτάμε το συγγένειας. Δέντρο και χάνουμε το δάσο. Το δάσο έχει μεγαλύτερη αυτό ουσία. Για να πάμε στην επόμενη θεματική μα. Ο Κώστας Μαργαρίτης, λοιπόν, από την Αξία. Κώστα, ερμηνεύει αυτή την κίνηση του Πρωθυπουργού να πάρει στη δικιά του αρμοδιότητα την ΕΕΠ, την ΕΡΤ και το Αθηναϊκό Πρακτορείο για να έχει εκείνος την ευθύνη, ώστε αν κάτι δεν πάει καλά στο μέλλον να πούμε να, ο Μητσοτάκης φταίει. Ως υψηλό αίσθημα ευθύνης και ενός Πρωθυπουργού, ο οποίος θέλει μέχρι να οριστούν οι νέες διοικήσεις. Αυτό δεν προκύπτει μάλλον μπορεί... από κάποια δήλωση του. Το μέχρι να οριστούν οι νέες διοικήσεις. Μα πρέπει να βλέπουμε και την εξέλιξη των πραγμάτων. Θα τη δούμε. Ο Πρωθυπουργός μέχρι δείχνει τώρα, αίσθημα μέχρι ευθύνης τώρα στο σήμερα. Λοιπόν. Κώστα, μέχρι τώρα δεν το έχουμε δει. Αν ισχύσει και θα αυτό που λες, ο Κώστας Πουλακίδας βρίσκει συγκεντρωτισμό και επικρίνει τον συγκεντρωτισμό. Ένας γόνιμος διάλογος πάντοτε χρειάζεται. Εμείς ως δημοσιογράφοι είμαστε εδώ για να κρίνουμε. Εμείς παραπληροφόρηση να κρίνουμε. Εγώ τι είπα, ότι σε ένα υπουργικό συμβούλιο. Κανείς δεν έχει αξίωμα για να μιλά για παραπληροφόρηση.
Εγώ μίλησα τεχνοκρατικά, Κώστα μου. Όχι, μίλησα με βάση τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Και είπα ότι έκανες κριτική στην εφημερίδα. Είναι πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Δεν μπορεί να γίνει κριτική. Δύο φορές ότι αυτό παραπληροφορεί. Να σου πω ένα πράγμα. Εγώ έλεγα να το αποσύρεις αυτό για να μπορούμε να συζητάμε. Εγώ μίλησα και συζητάμε και ξέρεις και πόσο σε εκτιμώ. Δεν μιλάμε με χαρακτηρισμούς. Εγώ μιλούσα με βάση τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό ΡΑΣ, όπου καταγράφουμε τα θέματα των παραπληροφορήσεων. Αποσυρέτω και, και να συζητάμε για λοιπόν, είναι να δικαίωμα του καθενός να πει ότι κάτι συζητά παραπληροφόρηση. Αν υπάρχει ο αντίλογος, δεν νομίζω ότι υπάρχει. Σε ό,τι αφορά την είδηση. Πάμε παρακάτω. Είναι αξιολόγηση και η αξιολόγηση δεν είναι παραπληροφόρηση. Παραπληροφόρηση είναι να λες ένα λάθος γεγονός, όπως για παράδειγμα ότι για ένα χρονικό διάστημα πήρε ο Πρωθυπουργός την έρθει στα χέρια του. Είναι λάθος, αυτό είναι παραπληροφόρηση. Παραπληροφόρηση είναι να δίνει ελλιπείς ειδήσεις. Τα από εκεί και πέρα θα τα δούμε στην πορεία, γιατί εμείς τα καταγράφουμε τεχνοκρατικά στην Ευρώπη. Και βλέπουμε τα πράγματα, το πώς εξελίσσονται σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάντως, δεν έχει καταγραφεί ότι θα κρατήσει το γραφείο του κ. Μητσοτάκης για ένα χρονικό διάστημα την ΕΡΤ, την ΕΙΠ και το ΑΠΕ. Αυτό δεν έχει, δεν έχει φτάσει στα δημοσιογραφικά γραφεία. Αν ξέρεις κάτι παραπάνω, να μας το πεις, γιατί θα είναι πολύ ενδιαφέρουσα η πληροφορία. Όλα θα τα δούμε μόλις θα οριστούν οι διοικήσεις. Εγώ δεν είμαι ο Πρωθυπουργός για να πω τι θα κάνει ο Πρωθυπουργός. Αν έχεις κάποια πληροφορία σχετική, θα μας ενδιαφέρει να την μοιραστούμε. Εγώ αυτή τη στιγμή κρίνω τη στάση του και βλέπω ένα Πρωθυπουργό με υψηλό αίσθημα ευθύνης που δεν θέλει πραγματικά να εκθέσει άλλους ανθρώπους και παίρνει αυτό το βάρος των ευθυνών για να αναβαθμίσει ωραία τη δημόσια τηλεόραση να το και κλείσουμε τα δημόσια μέσα. Να το κλείσουμε και να πάμε στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ουφ. Εκεί έχει συνάντηση.